Γεια σας! Αναρωτηθήκατε τι κοινό έχει ο ανθρώπινος εγκέφαλος με την τεχνητή νοημοσύνη? Η απάντηση βρίσκεται στα νευρονικά δίκτυα. Σήμερα θα γνωρίσουμε το Perceptron, τη βασική μονάδα των τεχνητών νευρονικών δικτύων. Τι είναι το Perceptron? Το Perceptron είναι ένα μοντέλο τεχνητού νευρώνα επινεωμένο από τον Frank Rosenblatt το 1957. Αυτό παίρνει πολλαπλές εισόδους, κάθε μία με ένα βάρος που καθορίζει τη σημασία της. Στη συνέχεια υπολογίζει το σταθμισμένο άθροισμα και εφαρμόζει μία συνάρτηση ενεργοποίησης για να αποφασίσει την έξοδο. Η πιο συνηθισμένη συνάρτηση ενεργοποίησης επιστρέφει 0, αν το σταθμισμένο άθροισμα είναι αρνητικό και 1 σε κάθε άλλη περίπτωση. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Αν η είσοδη είναι χ1 ίσον με 1, χ2 ίσον με 0, χ3 ίσον με 0,5 και τα βάρη w1 ίσον με 0,2, w2 ίσον με 0,4, w3 ίσον με 0,6, με bias ίσον με -2, τότε το άθροισμα είναι -1,5. Επειδή είναι μικρότερο του μηδενός, η έξοδος είναι 0. Ναι, αλλά πώς μαθαίνει το Perceptron? Το Perceptron εκπαιδεύεται αλλάζοντας τα βάρη του, ώστε να μειώσει σφάλματα μεταξύ της προβλεπόμενης και της επιθυμητής εξόδου. Αυτό γίνεται μέσω αλγορίθμων, όπως ο Gradient Descent, που προσαρμόζει τα βάρη σταδιακά για καλύτερη ακρίβεια. Μπερδευτήκατε? Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Αν περιμέναμε έξοδο 1, αλλά πήραμε 0, μπορούμε να αλλάξουμε το bias ή τα βάρη, ώστε το νέο άθροισμα να μας δώσει την επιθυμητή έξοδο. Τα νευρονικά δίκτυα αποτελούνται από πολλά perceptrons, οργανωμένα σε επίπεδα. Ένα δίκτυο όπως το ChatGPT 4.0 έχει περίπου 100 δισεκατομμύρια perceptrons. Τα νευρονικά δίκτυα χρησιμοποιούνται σε πολλές εφαρμογές, όπως αναγνώριση αντικειμένων σε εικόνες, ιατρική διάγνωση μέσω ανάλυσης ακτινογραφιών, επεξεργασία φυσικής γλώσσας, αυτόματη οδήγηση και ρομποτική. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τέλεια. Προκαταλήψεις στα δεδομένα μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα αδικίας και διαφάνειας. Η υπεύθυνη ανάπτυξη είναι το κλειδί για μια AI που ωφελεί την κοινωνία. Ας συνοψίσουμε όσα μάθαμε. Το Perceptron είναι η βασική μονάδα των τεχνητών νευρονικών δικτύων. Μαθαίνει προσαρμόζοντας τα βάρη του, χρησιμοποιώντας αλγόριθμους όπως ο Gradient Descent. Τα νευρονικά δίκτυα αποτελούνται από πολλά perceptrons και χρησιμοποιούνται σε τομείς όπως η εικόνα, η γλώσσα και η ρομποτική. Η ανάπτυξη της AI πρέπει να γίνεται με ηθική και υπευθυνότητα.